Δείχνατε ότι έχουμε 10 μέρες που έχουμε ανοίξει το καινούργιο μας μαγαζί. Ανδρέα Παπαδαίου 259 στη Νεάπολη, κοντά στον δρόμο του Περιφερειακό, δίπλα στο Μασούτη. Απόλλωνος 17 κάτω Τούμπα είναι η έδρα μας που γνωρίζει πλέον όλος ο κόσμος. Νέα Μοναστηρίου 68 εδώ και 8 μήνες στο καινούργιο μας μαγαζί. Και στην Ποτίδια Χαλκιδικής, δίπλα στο ξενοδοχείο Πόρτες, το άλλο μαγαζί σας που βρίσκεται από Χαλκιδική. Μπορείτε να πάρετε οποιοδήποτε αυτοκίνητο θέλετε να το κάνετε δικό σας σε οποιοδήποτε από τα μαγαζιά μας. Απόλλωνος 17 κάτω Τούμπα, Νέα Μοναστηρίου 68 στο Κοτελιό, Ανδρέα Παπαδαίου 259 στη Νεάπολη, κοντά στον δρόμο του Περιφερειακό και στην Ποτίδια Χαλκιδικής, δίπλα στο ξενοδοχείο Πόρτες. Μπορείτε να καλείτε πλέον και σε ένα μόνο τηλέφωνο και να σας συνδέουμε σε οποιοδήποτε μαγαζί θέλετε. Νέο τηλέφωνο δωρεάν από όλη την Ελλάδα είναι το 801 111 1998. 801 111 1998. Το 1998 το διαλέξαμε εμείς, γιατί είναι η ημερομηνία η οποία ξεκινήσαμε το εμπόριο των αυτοκινήτων. Το 1998. Γι' αυτό έχουμε το 801 111 1998.